Αλληλεγγύη είναι εθελοντισμός. Αλληλεγγύη είναι πράξη, είναι στάση ζωής. Αλληλεγγύη είναι μια ευκαιρία για προσφορά. Είμαστε εδώ για τους ανθρώπους που μας έχουν περισσότερο ανάγκη. Καθήκον της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι η κοινωνική πολιτική και πρόνοια. Ο εθελοντισμός, η προσφορά, ο στόχος για κοινωνική μέριμνα και η αλληλεγγύη είναι η στάση ζωής που έχω υιοθετήσει. Ζητώ την εμπιστοσύνη σας και τη στήριξή σας. Είμαι εδώ για να ενισχύσω την προσπάθεια για τη συνέχιση απορρόφησης των αναπτυξιακών προγραμμάτων του ΕΣΠΑ που πέτυχε ο Απόστολος Τζιτζικώστας, να αγωνιστώ και να πετύχω τη σωστή αξιοποίηση των επιδοτήσεων προς όφελος της κοινωνικής πολιτικής, του αθλητισμού και του τουρισμού, για να μην καταλήξουν τα προγράμματα του ΕΣΠΑ σε λάθος χέρια. Οφείλουμε να είμαστε το ελπιδοφόρο μήνυμα που θέλουμε να έρθει. Ανήκω στη γενιά που καταργεί το θα και παλεύει για το γιανά. Γιατί όλοι πρέπει να θέτουμε στόχους και να τους πραγματοποιούμε για να ξαναβρούμε τη ζωή μας με την ποιότητα που της αξίζει. Ζητώ τη συμμετοχή σας σε αυτή τη στάση ζωής που έχω ακολουθήσει. Ζητώ την εμπιστοσύνη σας και τη στήριξή σας. Οφείλουμε να είμαστε το ελπιδοφόρο μήνυμα που θέλουμε να έρθει. Είμαι η Μάρθα Συνανά και θέτω την υποψηφιότητά μου στο ψηφοδέλτιο του Απόστολου Τζιτζικώστα στην αλληλεγγύη.